Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε να έρθει στα σπιτικά σας και στις ζωές σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς σε όλο τον κόσμο. Είναι καταπληκτικό, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε από όλο τον κόσμο. Να είστε πάντα όλοι καλά. Επίσης, αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Όλα όσα θέλεις να μάθεις σε αυτό το βίντεο. Να κάνουμε και πιο πρωτότυπα θέματα και πιο ενδιαφέροντα θέματα. Λέω εγώ. Στο τέλος θα το δω βέβαια πώς θα πάει το βίντεο. Μέχρι τότε αποφασίζετε. Επιλέγετε μάλλον. Μαύρη τουρμαλίνη, πορτοκαλί ασβεστίτη, αμέθιστο. Και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θέλετε να μάθετε εσείς. Για να δούμε. Κάρτα βάσης, εδώ είναι μία καρτούλα η οποία, κάρτα βάσης τι είναι? Είναι η κάρτα που είναι δική σας κάρτα, έτσι, όσον παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα και μας δηλώνει είτε το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα, είτε πώς αισθάνεστε, έτσι, μας δίνει τέτοιες πληροφορίες, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές. Εδώ λοιπόν έχουμε δύο τινά. Το ένα είναι κάποιοι να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί θέλετε να μάθετε πληροφορίες για κάποιον άνθρωπο που έχει διακόψει κάθε επικοινωνία και κάθε επαφή μαζί σας. Και θέλετε να μάθετε πώς είναι, τι κάνει, αν σας σκέφτεται, οτιδήποτε. Και θέλω, σας παρακαλώ πάρα πολύ, σε όσες ταιριάζει αυτό που λέω, να μου το γράψετε αν έχετε την καλοσύνη στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Η άλλη περίπτωση είναι να νιώθετε πολύ κουρασμένοι. Να νιώθετε ότι θέλετε να φύγετε, να πάτε διακοπές, ότι χρειάζεστε το χρόνο σας ώστε να ξεκουραστείτε και να θεραπευτείτε ψυχικά και σωματικά. Να ξέρετε ότι όσοι ομιγέννητο, εγώ εύχομαι κανένας σας να μην είναι έτσι άρρωστος, ότι είναι μια πάρα πολύ καλή κάρτα όσον αφορά την ανάρρωση. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε διπλό το θέμα μας εδώ. Πάμε να δούμε τι έχει να μας πει για όσους ενδιαφέρεστε για κάποιο πρόσωπο και τι έχει να μας πει για όσους είστε σε μια κατάσταση, σε μια φάση ζωής που πραγματικά νιώθετε την ανάγκη να θεραπευτείτε ψυχικά και σωματικά, να ξεκουραστείτε, να αναθεωρήσετε πιθανότατα κάποιες καταστάσεις της ζωής σας και ό,τι άλλο. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε.
Και τώρα μοιράζουμε στα 2. Πολύ ωραία. Ξεκινάμε με το πρόσωπο, όσους αφορά για κάποιο πρόσωπο, εντάξει. Να δούμε τι πληροφορίες θα πάρουμε. Από σπαθί σε σπαθί πάμε στο δικό σας άνοιγμα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Λοιπόν, ο άνθρωπος αυτός, ο οποίος έχει απομακρυνθεί και μπορεί να έχει κόψει και κάθε επικοινωνία και κάθε επαφή μαζί σας, να ξέρετε ότι είναι πάρα πολύ πληγωμένος ή πληγωμένη. Νιώθουν προδομένοι, πληγωμένοι, μπορεί βέβαια να είναι και ένα στοιχείο του χαρακτήρα τους, η θυματοποίηση, γιατί είναι κάτι δυστυχώς που και αυτό υπάρχει στους ανθρώπους. Κάποιοι άνθρωποι βλέπουν τον εαυτό τους ότι όλοι είναι εναντίον τους, η ζωή είναι εναντίον τους, είναι θύματα κλπ. Λοιπόν, θα το δούμε και στην εξέλιξή του, πώς θα... Μάλιστα. Λοιπόν, μέχρι εδώ, τι έχουμε. Έχουμε έναν άνθρωπο, έτσι, για την άλλη πλευρά μιλάω, όχι για εσάς. Μετά θα πάμε σε εσάς, όσες νιώθετε ότι έχετε την ανάγκη να ξεκουραστείτε και να κάνετε κάποιες αλλαγές στη ζωή σας. Τώρα είμαστε σε εσάς που θέλετε να μάθετε για κάποιο πρόσωπο που δεν έχετε καμία επικοινωνία και επαφή. Είναι ένας άνθρωπος λοιπόν που έχει πάρα πολύ μεγάλες φοβίες. Φοβάται να αντιμετωπίσει τη ζωή, φοβάται πολύ, έχει τέτοια θέματα σοβαρά. Έχω το ζώδιο των Ιχθύων μέχρι στιγμής και επίσης από την άλλη, από τη μία νιώθει προδομένος, νιώθει απελπισμένος, νιώθει όλα αυτά. Φοβάται και στα δύσκολα εξαφανίζεται και από την άλλη θέλει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα μεταξύ σας. Κάποιοι μπορεί να εργάζεστε και μαζί ή να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο. Για να δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, φαίνεται ότι έχετε να περιμένετε την επανεμφάνιση αυτού του ανθρώπου. Εντάξει, είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο, ήθελα διευκρίνηση για να δω τι γίνεται και πού θα καταλήξω τελικά. Είναι ξεκάθαρο με τον υπότι μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη, ότι ναι, τελικά θα επανέλθει. Θα ξεπεράσει τους φόβους, το πόσο πολύ πονάει, όλα αυτά θα τα ξεπεράσει, γιατί υπάρχει και πάθος και υπάρχει και θέληση, όπως σας είπα, να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα. Άρα βλέπω ότι θα έχετε, φυσικά εννοείται, ξανά και επαφή και επικοινωνία και μάλιστα μπορώ να σας πω και σύντομα. Ακριβώς χρόνο δεν μπορώ να σας δώσω, δεν υπάρχουν τόσο πολύ μεγάλες λεπτομέρειες, αλλά σύντομα γιατί έχουμε φωτιά την τελευταία κάρτα που ζήτησα ως διευκρίνηση και η φωτιά έχει και ταχύτητα μέσα. Πάμε τώρα να δούμε το άλλο κομμάτι, το προσωπικό σας. Λοιπόν, Βασίλισσα Πεντάκτηνο και είναι τόσο πάρα πολύ συντονισμένη η κάρτα αυτή το θέλω να ξεκουραστώ. Θέλω να αναθεωρήσω πράγματα. Γιατί η Βασίλισσα Πεντάκτηνο που είναι αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό και είναι μια εξαιρετική βασίλισσα γιατί έχει ενέργειες και ποιότητες της γης, σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά, φροντίδα. Όμως θέτει και ένα ερώτημα. Φροντίζεις αρκετά το σώμα σου, τις όποιες ανάγκες σου? Είναι σαν να σας λέει, όσοι πραγματικά νιώθετε έτσι, ότι θέλετε να ξεκουραστείτε, είναι σαν να σας λέει κάντο τώρα, κάντο εχτες, να το πω καλύτερα.
Οπωσδήποτε. Άκου το σώμα σου. Άκου αυτό που σου λέει και ακολούθησέ το. Και η Βασίλισσα Σπαθή. Τι γίνεται εδώ, παιδιά, σήμερα? Λοιπόν, Βασίλισσα Σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Είναι σαν να μας δίνει απάντηση και όσον αφορά μέσα την ψυχή σας. Έτσι, γιατί όπως σας είπα, εδώ είναι, νιώθω την ανάγκη να θεραπευτώ ψυχικά και σωματικά. Εδώ λοιπόν είναι για το σώμα και εδώ πιθανότατα για την ψυχή σας. Γιατί η Βασίλισσα Σπαθή ως κατάσταση δηλώνει ξεκαθαρίσματα ότι θα καταρρεύσει οτιδήποτε είναι ψεύτικο. Θα αποκαλυφθεί η αλήθεια. Οι αυταπάτες θα διαλυθούν. Άρα και αυτό είναι απόλυτα συντονισμένο με όσους από εσάς νιώθετε αυτήν την ανάγκη. Και σας στέλνει αυτό το μήνυμα ότι θα γίνει αυτό, αυτή η Βασίλισσα. Εδώ η κάρτα λέει ότι και επίσης απόλυτα συντονισμένη. Απόλυτα, δηλαδή είναι φοβερό αυτό που γίνεται σήμερα με το δικό σας άνοιγμα, καταπληκτικό. Λοιπόν, εδώ είναι νιώθω εξαντλημένη, νιώθω κουρασμένη, θέλω να τα παρατήσω. Παρ' όλα αυτά όμως δεν τα παρατάω. Και μαζεύω όλες μου τις δυνάμεις για να δώσω μια τελευταία μάχη. Για να ολοκληρώσω ό,τι πρέπει να ολοκληρωθεί. Και αυτό πρέπει να κάνετε και πρέπει να θυμάστε επίσης ότι είστε σε μια μεταβατική περίοδο ζωής. Πάρτε το χρόνο σας, πάρτε μια ανάσα, ξεκουραστείτε και μετά δώστε τη μάχη που πρέπει να δώσετε ή ολοκληρώστε ό,τι είναι να ολοκληρωθεί προκειμένου να περάσετε σε ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής. Μία εξαιρετική κάρτα για τα επαγγελματικά σας. Εξαιρετική. Μπορεί όλη αυτή η κόπωση, η ταλαιπωρία σας, η εξάντλησή σας να οφείλεται σε υπερβολικό φόρτο εργασίας. Να ξέρετε όμως ότι ναι μεν εργάζεστε και θα συνεχίσετε να εργάζεστε σκληρά, αλλά οι κόποι σας θα ανταμοιφθούν. Κάποιοι μπορεί να βρείτε δουλειά, κάποιοι να πάρετε προαγωγή, κάποιοι να πάρετε περισσότερα χρήματα. Κάτι πάρα πολύ καλό σας περιμένει στα επαγγελματικά σας και φυσικά σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα έχετε. Και τα δύο βέβαια και οι δύο κατευθύνσεις που έδωσα θετικές είναι πάρα πολύ και θα περιμένω πραγματικά με μεγάλη αγωνία σήμερα τα σχόλιά σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε εδώ τι αποκαλύψεις έχουμε για σας, τι είναι αυτό που θέλεις να μάθεις. Για να δούμε. Εδώ πολύ δυναμική κάρτα έχετε, κάρτα βάσης. Κάρτα βάσης είναι δική σας καρτούλα και μπορεί να δηλώνει το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Σε τι φάση ζωής βρίσκεστε. Τέτοια πράγματα, τέτοιες πληροφορίες μας δίνει η κάρτα βάσης. Εδώ λοιπόν έχουμε μια πάρα πολύ δυναμική κάρτα, μια κάρτα εξαιρετικής ταχύτητας, εκπλήξεων, θετικών. Έτσι, μέχρι στιγμής είναι μόνη της κάρτα, άρα τα θετικά θα πάρουμε. Κάποιοι μπορεί να έχετε ερωτευτεί κεραυνοβόλα και θέλετε να μάθετε τι γίνεται, πώς νιώθει η άλλη πλευρά.
Και κάποιοι άλλοι μπορεί να θέλετε να έχετε βάλει έναν στόχο που η κάρτα λέει πάντα ότι επειδή ακριβώς υπάρχει ένας στόχος και η προσπάθεια είναι πολύ έτσι δομημένη και συγκεντρωμένη προς αυτό το στόχο που φέρνει επιτυχία. Παρ' όλα αυτά θα το δούμε και πιο αναλυτικά. Και σε αυτό το δεύτερο άνοιγμα λοιπόν θα δώσω 2 κατευθύνσεις, η μία για αισθηματικά και η άλλη για οτιδήποτε άλλο μπορεί να έχετε βάλει κατά νου, να σας απασχολεί είτε επαγγελματικό είτε οτιδήποτε άλλο. Για πάμε λοιπόν να το δούμε. Πολύ υψηλών ενεργειών κάρτα, η κάρτα βάσης, με πολύ μεγάλες ταχύτητες. Όταν εμφανίζεται οι εξελίξεις τρέχουν. Και τώρα πάμε να κάνουμε τις 2 στήλες μας. Πάμε να ξεκινήσουμε με το αισθηματικό κομμάτι. Για να δούμε. Οκ, λοιπόν, πιθανότατα κάποιοι έτσι να είστε εγκλωβισμένοι σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση με κάποιον άνθρωπο που μπορεί να μην ανταπεξέρχεται και τόσο πολύ στο δικό σας το συναίσθημα και αυτό φυσικά είναι κάτι πολύ δύσκολο, μπορεί να σας έχει κουράσει κιόλας, μπορεί να σας έχει εξαντλήσει. Αλλά δεν χάνετε την ελπίδα μέσα σας με τίποτα. Λοιπόν, να πω ότι έχουμε μέχρι στιγμής με μεγάλη αρκάνα το ζώδιο του εγώκερο και το ζώδιο του υδροχόου. Δεν χάνετε την πίστη σας και την ελπίδα σας ότι κάτι μπορεί να γίνει και να αλλάξει αυτή η κατάσταση με αυτόν τον άνθρωπο, γιατί είστε και πάρα πολύ ερωτευμένοι, ερωτευμένες. Πολύ όμως. Οκ, για να δούμε παρακάτω. Λοιπόν, θεωρώ ότι έχετε να περιμένετε εξελίξεις. Δεν το θεωρώ καθόλου τυχαίο που είμαστε συντονισμένοι, η πρώτη καρτούλα, η δική σας, η κάρτα βάσης και αυτή που άνοιξα εδώ ως τελευταία είναι ποιότητες και ενέργειες της φωτιάς. Έρχεται να προσθεθεί και το ζώδιο του τοξότη. Και θεωρώ πραγματικά ότι θα έχετε να περιμένετε μία μεγάλη αλλαγή σε αυτή τη σχέση. Θα επικοινωνήσει και πάλι μαζί σας αυτός ο άνθρωπος ή δηλώνει ότι μπορεί να ανταπεξέρχεται και αυτός και αυτή στο δικό σας το συναίσθημα. Έτσι, φαίνεται ότι υπάρχουν κάποιες δυσκολίες, αλλά οι 3 τελευταίες καρτούλες είναι και οι 3 θετικές, άρα έχουμε ένα άνοιγμα εδώ. Είναι σαν να ανοίγει μια πόρτα, η οποία είναι πολύ θετική. Μια χαρά το κομμάτι το ερωτικό λοιπόν. Ελέγξτε λίγο, έτσι, μια έξτρα συμβουλή είναι να ελέγξετε αν και τυχόν είστε λίγο υπερβολικές, δηλαδή αν θέλετε να ελέγχετε τα πάντα, αν θέλετε να παίρνετε πάνω σας όλες τις ευθύνες, τις σχέσεις κλπ. Να ξέρετε ότι αυτό μακροπρόθεσμα δεν λειτουργεί θετικά σε μια σχέση. Μια σχέση για να έχει διάρκεια στον χρόνο πρέπει να είναι ισορροπημένη. Οπότε αν συμβαίνει σε κάποιους σας αυτό, δείτε το λίγο, γιατί διορθώνοντάς το θα έχετε πολύ καλύτερες εξελίξεις. Για να δούμε τώρα όσον αφορά το κομμάτι, το προσωπικό σας, την εξέλιξη μιας κατάστασης ή ενός στόχου. Εδώ έχουμε τη Βασίλισσα Πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του εγώκερο. Η Βασίλισσα Πεντάκτηνο σας μιλά για ασφάλεια, για σταθερότητα, για σιγουριά, για θεμελίωση, για καλά οικονομικά, για ωριμότητα φυσικά, καθώς είναι Βασίλισσα. Βέβαια βλέπω ότι έχετε και έναν προβληματισμό. Διλήμματα σας απασχολούν.
Και σε κάποιες περιπτώσεις ξέρετε πολύ καλά και τι πρέπει να κάνετε, αλλά δεν θέλετε να το κάνετε. Μπορεί να φοβάστε, μπορεί να μην νιώθετε ασφάλεια, μπορεί οτιδήποτε. Εδώ όμως έρχεται ένας λαμπρός ήλιος. Καταπληκτική κάρτα, έτσι, είναι για μένα η καλύτερη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, η οποία δηλώνει επιτυχία. Ακόμα και όταν όλα μπορεί να φαίνονται απογοητευτικά, φέρνει επιτυχία. Είναι η κάρτα της αισιοδοξίας, της θετικής σκέψης, των θετικών εξελίξεων, του πλούτου. Σε κάποιες περιπτώσεις έτσι μπορεί να δηλώνει ακόμα και εγκυμοσύνη ή γέννηση παιδιού, γιατί η κάρτα είναι στενά συνδεδεμένη και με τα παιδιά, όπως και με τα ζώα. Πολύ καλή υγεία επίσης φέρνει αυτή η κάρτα, έτσι είναι πάρα πολύ θετική. Φυσικά έχει και αυτή τις δυσκολίες της, όπως όλες οι κάρτες στην Ταρό, δηλαδή μιλά για καταστάσεις, μάλλον για αποκαλύψεις, ουδέν κρυπτό υπό τον ήλιο, το οποίο εγώ δεν το θεωρώ και καθόλου κακό. Το να γνωρίζουμε την αλήθεια είναι πολύ σημαντικό σε σχέση με το να ζούμε μέσα στο ψέμα. Φέρνει λοιπόν, μπορεί να φέρει αποκαλύψεις. Κάποιες άλλες φορές μας καλεί η κάρτα, σας καλεί να κατεβάσετε λίγο το εγώ σας. Γιατί είναι φορές στη ζωή μας που ξεφεύγει το εγώ και μπορεί να σας καλεί να το κατεβάσετε λίγο. Επίσης μιλά για κάποια κατάσταση η οποία μπορεί να αποτελεί αυτή την περίοδο της ζωής σας το κέντρο της ζωής σας, που μπορεί να είναι η εργασία σας, ας πούμε, ή τα παιδιά σας, ή ο σύντροφός σας, οτιδήποτε. Και επίσης φυσικά, έτσι, μία πολύ σημαντική παρότρινση της κάρτας αυτής είναι να ξαναβρείτε το χαμένο παιδί μέσα σας. Γιατί μέσα στη ροή της ζωής και μέσα στις δυσκολίες και μέσα στο άγχος, αυτό το παιδί μέσα μας το θάβουμε, που είναι πάρα πολύ σημαντικό όμως να μην το κάνουμε αυτό, γιατί χάνουμε πολύτιμες στιγμές από τη ζωή μας. Πραγματικά πολύτιμες στιγμές. Το να μην χαιρόμαστε τη ζωή έτσι όπως κάνουν τα παιδιά, ας πούμε, που χαίρονται με τα πάντα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας. Γιατί αν περιμένουμε το μεγάλο, το σπουδαίο, το ιδανικό, αυτά μπορεί να μην έρθουν και ποτέ. Και φυσικά δεν μπορούμε να περάσουμε όλη μας τη ζωή στεναχωρημένοι ή περιμένοντας. Οπότε σκεφτείτε και αυτή την εκδοχή. Πάμε λοιπόν τώρα να συνοψίσουμε, δεν θα ανοίξω άλλη κάρτα μετά τον ήλιο, δεν το συζητώ καθόλου έτσι, αλίμονο, δεν θέλω να πειράξω τις ενέργειες αυτής της κάρτας με τίποτα. Πάμε λοιπόν εδώ, όσες από εσάς ενδιαφέρεστε να δείτε την εξέλιξη σε έναν στόχο ζωής που έχετε θέσει, η Βασίλισσα Πεντάκτηνο είναι εγγύηση επιτυχίας, όπως είναι και ο ήλιος. Τώρα, σε εσάς πέφτει το βάρος όλης αυτής της υπόθεσης, γιατί φαίνεται ότι κάποιες προβληματίζεστε, έχετε διλήμματα ή κάποιοι άλλοι μπορεί να έχετε υψώσει ένα τείχος για να προστατευτείτε και αυτό να αποτελεί εμπόδιο. Σκεφτείτε τα λοιπόν αυτά, γιατί ξεκάθαρα είναι δικό σας, γιατί είναι μικρή αρκάνα και η μικρή αρκάνα είναι διαχειρίσιμη πάντοτε από εμάς, και εγώ θα κλείσω το δικό σας άνοιγμα με τις υπέροχες εδώ, έτσι, κάποιες λέξεις κλειδιά για τον ήλιο. Ο ήλιος λοιπόν σας φέρνει αισιοδοξία, ζωντάνια, γονιμότητα, καλή υγεία,
επιτυχία, ευτυχία, επιβράβευση, πλούτη, σιγουριά, προαγωγή για όσους θέλετε και φυσικά σας τα εύχομαι ολόψυχα. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θες να μάθεις εσύ. Τώρα εδώ θα τα πούμε όλα. Κάρτα βάσης. Αγαπημένες και αγαπημένοι, δική σας κάρτα. Είναι η κάρτα που εδώ βλέπω ότι κάποιοι είστε κάποιες πολύ προβληματισμένοι. Είναι σαν να έχουν ανοίξει μπροστά σας δύο δρόμοι και εσείς να μην ξέρετε τι απόφαση να πάρετε. Και πιθανότατα έτσι γι' αυτό το λόγο να παρακολουθείτε και αυτό το άνοιγμα για να δείτε τι θα κάνετε και ποια απόφαση θα πάρετε. Και θα ήθελα πάρα πολύ στα σχόλιά σας, αν και εφόσον σε όσους ταιριάζει μάλλον, έτσι αυτό που λέω, να μου το γράψετε αν έχετε την καλοσύνη και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, τώρα πάμε να δούμε και σε αυτό το άνοιγμα θα δώσω δύο κατευθύνσεις. Δηλαδή, το ένα θα αφορά καθαρά το δίλημμα και θα ανοίξω κάρτες για αυτό και το άλλο θα αφορά το δίλημμα στα αισθηματικά. Θα το κάνουμε επαγγελματικά, αισθηματικά. Και πάμε να δούμε. Δύο στήλες, πάμε να ξεκινήσουμε με το επαγγελματικό κομμάτι ή με οτιδήποτε άλλο μπορεί να σας αφορά να το σκέφτεστε έτσι και να σας προβληματίζει και να μην ξέρετε τι να κάνετε. Και εδώ έρχεται μία κάρτα, η πρώτη που άνοιξα, η οποία είναι απόλυτα συντονισμένη με αυτό. Γιατί μιλά η κάρτα για πολλαπλές σκέψεις. Και φέρνει φυσικά και αναβλητικότητα, γιατί όταν μας βασανίζουν πάρα πολλές σκέψεις ή πάρα πολλές επιλογές, δυσκολευόμαστε πάρα πολύ να πάρουμε και απόφαση. Και είναι και ασταθής κάρτα, γιατί ανήκει στο στοιχείο του νερού και αυτό κάνει ακόμα πιο δύσκολη την κατάσταση. Για να δούμε. Μάλιστα. Και σελήνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Εδώ θεωρώ ότι κάποιοι από εσάς μπορεί να έχει να κάνει και με ψυχολογία, δηλαδή να νιώθετε κάπως περίεργα. Να έχουν βγει κάποιοι φόβοι στην επιφάνεια, κάποιες ανασφάλειες. Αλλά χαμογελάστε. Αυτό έχω να σας πω. Γιατί σας περιμένουν πολύ ωραία πράγματα. Δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να είναι. Δεν ξέρω γιατί εδώ μπορεί να είναι και για αισθηματικά και για επαγγελματικά. Σίγουρα μια ευχάριστη αλλαγή έρχεται στη ζωή σας. Μπορεί να αφορά μια καινούρια εργασία. Μια καινούρια τελείως δηλαδή έτσι αλλαγή καριέρας. Μπορεί να αφορά μια καινούρια σχέση. Σε κάθε περίπτωση θέλω να ξέρετε ότι αυτή η αλλαγή δεν έρχεται ουρανοκατέβατη, αλλά είναι προϊόν της δικής σας δουλειάς. Έχετε δουλέψει πολύ γι' αυτό και έρχεται η στιγμή της ανταμοιβής σας. Ερημίτης, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου εδώ. Θεωρώ ότι η συμβουλή προς εσάς που
δεν είναι καθαρά αισθηματικό το θέμα σας, έτσι. Είναι ότι κοίταξε μέσα σου. Κάνε μία ενδοσκόπηση, κάνε έτσι δες αντίστοιχες περιπτώσεις στο παρελθόν, οι οποίες μπορεί να σε είχαν προβληματίσει, μπορεί να σε είχαν δυσκολέψει, πώς αντέδρασες σε αυτές, δεν τα έβγαλες πέρα μια χαρά. Αυτό έρχεται να μας υπενθυμίζει πάντα ο ερημίτης, ότι η δύναμη είναι μέσα μας, ότι οι απαντήσεις είναι μέσα μας. Οπότε θεωρώ ότι όλη η δουλειά πέφτει σε εσάς. Μπορείτε να περιμένετε πολύ θετικές εξελίξεις, αφού όμως βάλετε κι εσείς, κάνετε τη δική σας εσωτερική προσπάθεια, τον δικό σας εσωτερικό κόπο, για να βρείτε τα πατήματά σας, να ξαναβρείτε τη δύναμη μέσα σας. Και μόλις θα τη βρείτε τη δύναμη μέσα σας, θα δείτε πόσο εύκολα θα πάρετε τις αποφάσεις σας. Και σας εύχομαι πολύ καλή επιτυχία. Πάμε να περάσουμε στο αισθηματικό, να δούμε εδώ για το αισθηματικό δίλημμα. Μάλιστα, κάποιοι λοιπόν, κάποιες είστε πάρα πολύ πληγωμένοι, γιατί ένας άνθρωπος που ήσασταν μαζί σε σχέση, ξαφνικά έτσι έκοψε κάθε επικοινωνία, κάθε επαφή, μπορεί να σας χώρισε κιόλας. Έχετε μείνει με πολλά ερωτηματικά. Ο άνθρωπος αυτός, να ξέρετε, είναι σε πολύ μεγάλο προβληματισμό. Σκέφτεται. Σκέφτεται και το καινούριο ξεκίνημα, αλλά με πολύ μεγάλη προσοχή, με πολύ αργά και σταθερά βήματα. Wow, έχω να σας πω. Ένα πολύ μεγάλο wow. Έχω να πω εδώ, καταπληκτική κάρτα αποτελέσματος στα αισθηματικά, καταπληκτική. 2 κούπα φυσικά είναι η μέγιστη κάρτα που μπορούμε να ζητήσουμε όταν κάνουμε ένα αισθηματικό άνοιγμα. Πάμε λοιπόν να το δούμε αυτό, την εξέλιξή του. Για όσες από εσάς προβληματίζεστε αναφορικά με μία σχέση και μπορεί αυτή τη στιγμή να είστε χωρισμένοι και πληγωμένοι, και η άλλη πλευρά είναι επίσης, να ξέρετε, πληγωμένη, και πάρα πολύ επιθυμούν ξεκαθάρισμα, δηλαδή να υποθεί η αλήθεια, έτσι. Παρόλα αυτά, στην παρούσα φάση, ο άνθρωπος αυτός είναι απομακρυσμένοι για τους κυρίους της παρέας, δεν έχουν πάρει ακόμα την οριστική τους απόφαση. Και μπορεί να καθυστερήσει κιόλας, έτσι, αυτό θέλω να σας το πω, και καλά που το θυμήθηκα να σας το πω, διότι εδώ έχουμε μεγάλη αρκάνα που δείχνει την αποστασιοποίηση, την απομάκρυνση, τον προβληματισμό, έτσι, τις πάρα πολλές σκέψεις. Και αυτό σημαίνει ότι μπορεί να δεν θα γίνει άμεσα αυτή η επιστροφή του ανθρώπου. Μέσα σε όλες αυτές τις σκέψεις που κάνει εκεί στην απομόνωση, εντός ή εκτός εισαγωγικών, σκέφτεται ότι θέλει ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας, με πολύ αργά και σταθερά βήματα. Και η τελική κάρτα αποτελέσματος δηλώνει ξεκάθαρα ότι υπάρχει και συναίσθημα και έντονο συναίσθημα, και φυσικά μιλά και για επιστροφή. Έτσι, ότι αυτός ο άνθρωπος, η τελική απόφαση που θα πάρει θα είναι να έρθει και πάλι κοντά σας. Όμως, το ξαναλέω, μην περιμένετε ότι θα γίνει αύριο το πρωί, ούτε σε μία εβδομάδα. Έτσι, θα πάει πιο μακριά. Το μόνο σίγουρο.
Όσες έχετε υπομονή και θέλετε να περιμένετε, θα πρέπει να τον περιμένετε να ολοκληρώσει όλη αυτή την εσωτερική διαδικασία σκέψεων και προβληματισμού κλπ. Και από εκεί και πέρα με το καλό να τον δεχτείτε ή να την δεχτείτε οι κύριοι της παρέας μας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.